Αφού οι ολιγαρχικοί έκαναν το πραξικόπημα στη Βουλή, κάλεσαν σε συνέλευση τους Κερκυραίους και είπαν ότι αυτά ήταν ό,τι το καλύτερο και ότι δεν θα υποδουλώνονταν με κανέναν τρόπο πια από τους Αθηναίους, και πρότειναν στο εξής να μην δέχονται ούτε τους μεν ούτε τους δε, ούτε τους Αθηναίους ούτε τους Λακεδαιμονίους. Στέλνουν όμως αμέσως και στην Αθήνα πρέσβεις για να εξηγήσουν σχετικά με όσα είχαν γίνει, ότι τάχα ήταν συμφέροντα για τους Αθηναίους και για να πείσουν αυτούς που είχαν καταφύγει εκεί να μην προβαίνουν σε καμιά εχθρική ενέργεια, για να μην υπάρξει αντίδραση. Όταν λοιπόν ήρθαν, οι Αθηναίοι συνέλαβαν και τους πρέσβεις με το αιτιολογικό ότι δημιουργούσαν αναταραχή και όσους έπεισαν οι πρέσβεις και τους συγκέντρωσαν για ασφάλεια στην Αίγινα. Στο μεταξύ όμως, αφού ήρθε μια κορινθιακή τριήρης και Λακεδαιμόνιοι πρέσβεις, όσοι από τους Κερκυραίους ήταν κύριοι της πολιτικής κατάστασης επιτίθενται κατά των δημοκρατικών και τους νίκησαν με μάχη. και όταν ήρθε η νύχτα, οι δημοκρατικοί καταφεύγουν στην Ακρόπολη και στα υψώματα της πόλης και επιπλέον κατήγαν στο Ηλαϊκό λιμάνι. Οι άλλοι κατέλαβαν την αγορά, όπου ακριβώς κατοικούσαν οι περισσότεροι από αυτούς, και το γειτονικό της λιμάνι που έβλεπε στην απέναντι στεριά. Την επόμενη μέρα και οι δύο παρατάξεις έστελναν εδώ και εκεί ανθρώπους στα χωράφια, προσκαλώντας τους δούλους και υποσχόμενοι σε αυτούς ελευθερία. Οι περισσότεροι από τους δούλους έφτασαν ως σύμμαχοι για τους δημοκρατικούς, ενώ 800 μισθοφόροι από τη στεριά έφτασαν ως σύμμαχοι για τους άλλους. Και αφού πέρασε μια μέρα, γίνεται πάλι μάχη και νικούν οι δημοκρατικοί. Οι γυναίκες με τόλμη τους βοήθησαν ενεργά, χτυπώντας από τα σπίτια με κεραμίδια και υπομένοντας διταραχή σε αντίθεση προς τη γυναικεία φύση τους. Και όταν έγινε η υποχώρηση, αργά το απόγευμα, επειδή οι ολιγαρχικοί φοβήθηκαν μήπως οι δημοκρατικοί κυριεύσουν τον ναύσταθμο και τους σκοτώσουν, βάζουν φωτιά στα σπίτια που βρισκόταν γύρω-γύρω από την αγορά και στα σπίτια όπου κατοικούσαν πολλές οικογένειες, για να μην υπάρξει οδός προσέγγισης στον ναύσταθμο, χωρίς να λυπούνται ούτε δικό τους ούτε ξένο σπίτι. Και αυτοί, όταν σταμάτησαν τη μάχη, βρίσκονταν σε επιφυλακή κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το κορινθιακό πλοίο, όταν είχαν επικρατήσει οι δημοκρατικοί, ανοιγόταν με επιφυλάξεις στο ανοιχτό πέλαγος. Και οι περισσότεροι από τους μισθοφόρους μεταφέρθηκαν κρυφά στην απέναντι στεριά.